Καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Welcome to United Universe. Καλώς ήρθατε. Φίλοι Έλληνες, καλώς ήρθατε. Αν και αυτό είναι αγγλικό κανάλι και φαντάζομαι ότι και οι λίγοι άνθρωποι που έτσι βλέπουν το κανάλι στα αγγλικά μπορεί να παραξενευτούν με τα ελληνικά, αλλά δεν πειράζει, ελληνικά based. Φιλιά πολλά σε όλους τους αγαπημένους μου συμπατριώτες και συμπατριώτισσες. Λοιπόν, αν και σε αυτό το κανάλι ως επιτοπλίστων κάνουμε debates, κάνουμε public speaking, κάνουμε τέλος πάντων βιντεάκια κάνουμε και βιντεάκια που έχουν σχέση με κοινωνικά ζητήματα, θα δείτε και βιντεάκια, ξέρω εγώ, με τα εισοδήματα συγκεκριμένων ανθρώπων και πώς τους βοηθάμε να μεταχειριστούν το εισόδημά τους και ούτω καθεξής. Αυτή τη φορά ήθελα να κάνω ένα βίντεο με κάτι το οποίο εγώ είδα και θεώρησα αρκετά επικίνδυνο και μπορεί να είναι και το μόνο βίντεο που θα κάνω στα ελληνικά σε αυτό το κανάλι, διότι και πάλι ως επιτοπλίστων είναι ένα αγγλικό κανάλι, αλλά είδα κάτι εξαιρετικά επικίνδυνο. Είδα μία αντίληψη obsolete, έτσι, είδα μία αντίληψη κάπως που ανήκει στους σκοτεινούς χρόνους, ρε παιδί μου, ένα πράγμα, δεν ξέρω, και θεώρησα ότι πρέπει να μιλήσουμε για αυτό, ρε παιδιά, διότι είναι πολύ σοβαρό, είναι πραγματικά πολύ σοβαρό. Οπότε πάμε να δούμε. Βασικά πρόκειται για έναν άνθρωπο ο οποίος δεν ξέρω πώς σκέφτηκε και είπε αυτά τα πράγματα που είπε, δεν ξέρω πώς σκέφτηκε και έπραξε αυτά που έχει πράξει. Αλλά πάμε να δούμε, πάμε να ρίξουμε μια ματιά, να μου πείτε και εσείς τη γνώμη σας, δηλαδή να συζητήσουμε. Και θέλω να μιλήσω. Λοιπόν, φιλαράκια μου, θυμάστε ότι πριν από 6 μήνες, το Σεπτέμβριο, κάπου εκεί, είχα ξεκινήσει να κάνω τα βίντεο και να σας παρακαλάω, έτσι, να παρακαλώ τους δικούς μου subscribers να στηρίξουν μια συγκεκριμένη influencer, μια συγκεκριμένη subscriber, tiktoker, instagrammer, καταλαβαίνετε για ποια μιλάω. Ναι, λοιπόν, σε αυτό το σημείο απλώς να πούμε ότι καλά, επειδή το κοίταξα λίγο, δηλαδή την έψαξα λίγο την κατάσταση, για να είμαι ειλικρινής με όλους σας, δεν είναι ότι απλώς έλεγες στους ανθρώπους σου, Χρήστο μου, να τσεκάρουν τη συγκεκριμένη κοπέλα ή να πάνε να τη στηρίξουν κτλ. Ήσουνα κυριολεκτικά αιμονικός. Εντελώς, δηλαδή πλήρως αιμονικός με τη συγκεκριμένη κοπέλα. Εγώ έχω δει περιστάσεις, παραδείγματα στα οποία εσύ βρίσκεσαι κάτω στα σχόλια, έχεις κάνει εκεί 5-10 σχόλια κάτω από ένα βίντεο της κοπέλας. Δηλαδή, εδώ μιλάμε για μια έτσι αιμονική συμπεριφορά, μιλάμε για total obsession, έτσι. This is total obsession at this point. Okay. Οπότε, δεν ξέρω, εσύ πώς το βλέπεις, ρε παιδί μου, δηλαδή αυτό είναι φυσιολογικό πράγμα για εσένα? Να μας πούνε και οι άνθρωποι από κάτω, δηλαδή άμα το βρίσκουν αυτό το πράγμα φυσιολογικό. Εγώ δεν έχω γνωρίσει ποτέ στη ζωή μου άνθρωπο που να κάνει τέτοιο πράγμα. Να πηγαίνει δηλαδή κάτω από ένα σωρό βίντεο μια συγκεκριμένη κοπέλας ή ενός συγκεκριμένου αγοριού, δεν έχει σχέση με το φύλο, έτσι. Και να αφήνει 10-15 σχόλια κάτω από κάθε βίντεο. Οκ, οπότε δεν είναι απλώς ότι έλεγες. Δεν είναι απλώς ότι παρότρινες στο κοινό σου να στηρίξει τη συγκεκριμένη κοπέλα. Είναι ότι είχες μπει σε μια κατάσταση αιμονική εντελώς. Είχες δηλαδή εισέλθει σε μια διάσταση η οποία ήταν εντελώς αφυσική, η οποία ήταν εντελώς μη υγιής κατάσταση. Okay. Και δεν ξέρω πώς το είχες εσύ στο μυαλό σου, ότι δηλαδή με όσο περισσότερα μηνύματα ενδεχομένως έγραφες, τόσο περισσότερο μπορεί να αύξανες τις πιθανότητές σου να ασχοληθεί η κοπέλα μαζί σου. Αυτό, όπως καταλαβαίνεις και όπως καταλαβαίνουν και οι υπόλοιποι, έτσι, όλοι όσοι μας παρακολουθούν, είναι μια συμπεριφορά η οποία όχι απλώς είναι απαράδεκτη, όχι απλώς είναι μη υγιής, όχι απλώς είναι αιμονική, είναι στα όρια μήνυσης, έτσι. Είναι στα όρια μήνυσης αυτό το πράγμα, διότι και ο άλλος ο άνθρωπος, όπως καταλαβαίνεις, και εσύ και οι υπόλοιποι που μας παρακολουθούν,
Βασικά δεν ξέρω αν το καταλαβαίνεις κιόλας 100% αυτό που προσπαθώ να πω, αλλά ο άλλος ο άνθρωπος που το βιώνει όλο αυτό, που σε βλέπει να του το κάνεις όλο αυτό το πράγμα, νιώθει ότι βρίσκεται σε κίνδυνο, ρε παιδί μου, καταλαβαίνεις. Σου λέω τώρα, άμα πάω κάτω από κάθε βίντεο σου και σου γράφω από 20-25 σχόλια, σε κάποια φάση θα σου ανάψουν κόκκινα λαμπάκια. Θα πεις, όπα, τι γίνεται εδώ πέρα, κάτι παίζει. Μήπως βρίσκεται όμως σε κίνδυνο, καταλαβαίνεις τι λέω, δηλαδή. Δεν είναι τόσο απλό αυτό το πράγμα. Διότι εσύ μπορεί να το έχεις στο μυαλό σου, ότι είναι cute, ότι είναι, ξέρεις, γλυκό και τα λοιπά, ότι εγώ δείχνω αγάπη με αυτόν τον τρόπο, ότι δείχνω έλξη και ούτω καθεξής στην κοπέλα ή στον οποιοδήποτε άλλο άνθρωπο, έτσι. Αλλά δεν είναι αυτό. Δεν είναι αυτό, ρε φίλε. Δηλαδή δεν δείχνεις έτσι έλξη, δεν δείχνεις έτσι αγάπη στον άλλον άνθρωπο. Τι πράγματα είναι αυτά τώρα, να πηγαίνεις κάτω από κάθε βίντεο και να αφήνεις εκεί πέρα 10-15 σχόλια? Εγώ σου λέω, βάλει τον εαυτό σου σε αυτή τη θέση και σκέψου εσύ πώς θα ένιωθες εάν ένας άνθρωπος κάτω από κάθε βίντεο σου έγραφε εκεί πέρα 10-15 σχόλια, 20, και σου έλεγε «Αχ, Χρήστο μου, πόσο αγαπάω, πόσο σε θέλω, πόσο σε φαντασιώνομαι, κάθε μέρα ξυπνάω, κάθε μέρα κοιμάμαι με τη φάτσα σου στο μυαλό μου». Καταλαβαίνεις τι σου λέω τώρα? Και ελπίζω και οι υπόλοιποι να καταλαβαίνουν, έτσι. Δηλαδή αυτό το πράγμα είναι sick, είναι άρρωστο. Είναι εντελώς άρρωστο. Και αντιλαμβάνεστε τους λόγους για τους οποίους και ο άλλος άνθρωπος, ο οποίος το βιώνει όλο αυτό, σκέφτεται ότι όπα ρε φίλε, κάπου όπα δηλαδή. Αυτός εδώ ο άνθρωπος δεν είναι με τα καλά του. Δεν λέω τώρα για το συγκεκριμένο. Μιλάω γενικά, όταν υπάρχουν αυτές τις συμπεριφορές, είναι εντελώς φυσιολογικό και ο άλλος αυτό ακριβώς να σκεφτεί, ότι εδώ φίλε τα πράγματα δεν πάνε καλά, πάνε πολύ λάθος. Τι έγινε? Γιατί συμπεριφέρεται έτσι αυτός ο άνθρωπος σε μένα? Καταλαβαίνετε ρε παιδιά? Δηλαδή δεν είναι, ούτε χαζούλικο είναι, ούτε cute είναι, γλυκό, ούτε αθώο είναι αυτό το πράγμα. Καταλαβαίνετε, εντάξει, πολλοί μπορεί να το παίρνουν στα... Κατάλαβες. Μπορεί να το παίρνουν στα αστείο και να λένε «Α, μωρέ, εντάξει, οκ, και τι έγινε, μηνυματάκια στο TikTok και στο Instagram και από εδώ και από εκεί». Δεν είναι έτσι, παιδιά. Δεν είναι καθόλου έτσι. Δεν είναι καθόλου έτσι. Ο άλλος ο άνθρωπος νιώθει ότι του έχετε παραβιάσει την προσωπική του ζωή, το privacy. Τουλάχιστον κατάλαβαινα ότι δεν γουστάρει, ότι δεν θέλει, έτσι, δεν γουστάρει, δεν θέλει, τουλάχιστον να το έστελνε μια απάντηση και να έδινα ένα τέλος σε αυτό το κεφάλαιο. Γιατί όσο δεν απαντούσε, ήταν πιο δύσκολο για μένα. Αν απαντούσε και συνέχιζε, θα ήμουν εγώ λάθος, έτσι. Εγώ πιστεύω ότι έπρεπε να δώσει μια απάντηση. Όχι, Χρήστο, εσύ εδώ δεν είναι απλώς ότι είσαι λάθος. Εσύ εδώ είσαι λάθος. Επί της αρχής, επί του μέσου και εν κατακλείδη. Είσαι λάθος. Είσαι λάθος εξ ολοκλήρου. Διότι επί της αρχής έστειλες ορισμένα μηνύματα, έστειλες ορισμένα email, έτσι. Και επειδή, όπως είπα και εξ αρχής, έκατσα και έψαξα λιγουλάκι τι έχει γίνει, τι έχει παιχτεί. Λοιπόν, και είδα ότι έχει στείλει ένα σωρό email, εσύ φίλε. Εντάξει. Οπότε, πρόσεξε τώρα. Εσύ στέλνεις μήνυμα μία φορά, ναι. Δεν σου απαντάει. Στέλνεις μήνυμα δεύτερη φορά, ναι. Δεν σου απαντάει ακόμα. Στέλνεις μήνυμα και τρίτη φορά. Πάλι δεν σου απαντάει. Λοιπόν, η ερώτηση που και εγώ έχω να σου κάνω και φαντάζομαι και οι υπόλοιποι άνθρωποι σκεφτόμαστε όλη την ίδια ερώτηση είναι για ποιον ακριβώς λόγο συνέχισες να στέλνεις μηνύματα και συνέχισες να έχεις μια τόσο αιμονική συμπεριφορά και τέτοια τεράστια προσκόλληση σε μια κοπέλα, σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν απαντούσε στα μηνύματά σου, δεν σου έδειχνε ενδιαφέρον, δεν έδειχνε ανταπόκριση. Κατάλαβες, εσύ έστελνες μηνύματα, αλλά δεν έπαιρνες ανταπόκριση. Ούτε στο TikTok ή στο Instagram που έκανες τα 20 μηνύματα, νομίζω στο TikTok τα έκανες. Αλλά όπως και να έχει, δεν έπαιρνες ανταπόκριση πουθενά. Στα email δεν έπαιρνες ανταπόκριση.
Στα social media δεν έπαιρνες ανταπόκριση. Γιατί συνέχισες να διεκδικείς? Γιατί συνέχισες να στέλνεις μηνύματα? Γιατί συνέχισες να κυνηγάς αυτή την κοπέλα έτσι, με αυτόν τον τρόπο? Οπότε, τι εννοείς δεν θα ήμουν λάθος αν μου το είχε ξεκόψει εξ αρχής? Λοιπόν, και τώρα αναφορικά και με αυτό που είπες, έτσι, ότι έπρεπε να σου έχει δώσει μια απάντηση. Λοιπόν, αυτό δεν είναι ακριβές. Δεν είναι ακριβές. Δεν σου χρωστάει κανένας απάντηση. Ούτε σε εσένα, ούτε σε εμένα, ούτε σε κανέναν. Δεν σου χρωστάει καμία κοπέλα απάντηση. Λοιπόν, άμα είστε άντρες, έτσι, το κοινό μου. Όσοι παρακολουθείτε τώρα το κοινό, ξέρω ότι λίγοι άνθρωποι παρακολουθούν εδώ, αλλά δεν πειράζει. Όσοι παρακολουθούν, λοιπόν, και είστε άντρες, οι κοπέλες δεν σας οφείλουν καμία απάντηση, παιδιά. Στέλνετε το μηνυματάκι σας, πρέπει να το στέλνετε σαν άνθρωποι, έτσι, και όχι σαν ζώα. Να το στέλνετε σαν κύριοι, να το στέλνετε ευγενικά, να το στέλνετε έτσι με συναίσθημα, όμορφα, με αγάπη, με σεβασμό, με αξιοπρέπεια. Αξιοπρέπεια. Να στέλνετε το μήνυμά σας με αξιοπρέπεια. Οκ. Και εφόσον τα έχετε κάνει όλα αυτά και έχετε το στείλει το μήνυμά σας με αγάπη, με σεβασμό και με αξιοπρέπεια και με μια θετική ενέργεια, γιατί εντάξει, σας αρέσει η κοπέλα, να έχετε και μια θετική ενέργεια. Μια χαρά. Αν δεν απαντήσει η κοπέλα, δεν συνεχίζετε, ρε παιδιά. Είναι δηλαδή... Αχ, δεν μπορώ. Είναι πολύ απλά αυτά τα πράγματα, παιδιά. Είναι πολύ βασικά αυτά τα πράγματα. Δεν υπάρχουν αυτά, δηλαδή. Δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να τα εξηγούμε αυτά. Είναι the basics of the basics of the very basics. Ok. Δεν παίρνετε απάντηση. Δεν στέλνετε άλλο μήνυμα, guys. Τελείωσε. Στείλατε μία φορά. Δεν απάντησε. Στείλατε δεύτερη φορά, ρε παιδί μου. Διεκδικήσατε περισσότερο. Λίγο πάλι δεν απάντησε. Στείλατε και τρίτη φορά. Να το κάνετε ξεκάθαρο ότι ρε παιδί μου, μου αρέσεις και θέλω να γίνει κάτι μεταξύ μας και ενδιαφέρομαι, έτσι, την τρίτη φορά. Και πάλι δεν πήρατε απάντηση. Ρε παιδιά, εντάξει, ας πάει στο καλό, αφού βλέπετε ότι δεν υπάρχει ενδιαφέρον από την άλλη μεριά. Δεν υπάρχει ανταπόκριση. Γιατί συνεχίζετε να στέλνετε δηλαδή θα αλλάξει κάτι? Αφού δεν θέλει άλλη. Δεν θέλει η κοπέλα, ρε παιδί μου, πώς το λένε? Ή το αγόρι, έτσι, άμα είστε κοπέλες, το ίδιο ισχύει και για εσάς τις κοπέλες, έτσι, και για τις μην το παίρνουμε μόνο από τη μία πλευρά, για όλους ισχύει αυτό το πράγμα. Εάν δεν υπάρχει ανταπόκριση, δεν ξαναστέλνετε. Και τώρα πάμε πίσω σε σένα, Χριστό μου. Εσύ γιατί συνέχισες να έχεις αυτή την απέσια συμπεριφορά? Γιατί συνέχισες να στέλνεις τα παιδί μου μηνύματα, αφού το είδες ότι δεν γουστάρει η κοπέλα? Κατάλαβες. Γι' αυτό είσαι λάθος, γι' αυτό η συμπεριφορά σου εδώ είναι απαράδεκτη. Και, και στη συνέχεια θα πεις και άλλα πράγματα, τα οποία εντάξει, εδώ πέρα έχεις δείξει μια πολύ λάθος συμπεριφορά. Στη συνέχεια, πάμε να δούμε βασικά τι λες στη συνέχεια, που είναι εντάξει, είναι απίστευτα τα που λες. Και πριν προχωρήσω βασικά στα επόμενα που λες, έτσι, ένα σχόλιο που αφορά όλους μας, έτσι, αυτό αφορά όλους μας, οκ. Ρε παιδιά, όταν στέλνετε ξανά και ξανά και προσκολείστε σε έναν άνθρωπο και δείχνετε έτσι μια τέτοια συμπεριφορά εντελώς απαράδεκτη, εντελώς αιμονική, εντελώς απίστευτη, ρε παιδί μου, αυτή είναι απίστευτη συμπεριφορά τώρα, εντάξει, δηλαδή δεν υπάρχει σχόλιο, είναι ασχολίαστη συμπεριφορά. Όταν το κάνετε αυτό, ρε παιδιά, μειώνετε και την έλξη, δηλαδή αν στην κοπέλα δεν αρέσατε μία φορά στο παρελθόν, τώρα αν της αρέσατε 50 φορές με αυτή τη συμπεριφορά. Καταλάβατε, δεν είναι δηλαδή ότι δεν την διεκδικείτε με αυτόν τον τρόπο. Δεν αυξάνεται η έλξη της κοπέλας με αυτήν τη συμπεριφορά σας. Με αυτό το μονοπάτι που έχετε επιλέξει να ακολουθήσετε. Σε αυτή την περίπτωση, εάν το κάνετε έτσι. Γι' αυτό δεν πρέπει να το κάνετε έτσι. Εκτός του ότι αυτή η συμπεριφορά είναι εντελώς αντικοινωνική και απαράδεκτη, είναι και εντελώς αναποτελεσματική. Δεν λειτουργεί. Δεν λειτουργεί. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι άλλο λέω. Ο Χρήστος εδώ πέρα. Παναγία και Χριστέ. Τι ακολουθεί? Τέλος πάντων, εχθές μαθαίνω
ότι η συγκεκριμένη influencer, instagrammer, tiktoker ή όπως αλλιώς θέλετε πείτε την, τραβιέται με το δάσκαλο από το box που πάει, που το box που πάει από το σπίτι της, και αυτός που μου μίλησε χθες για αυτόν το συγκεκριμένο μου λέει ότι θα την πάρει, θα την γλεντήσει και μετά θα την πετάξει αστημένη λεμονόκουπα. Και μετά θα βγαίνει η συγκεκριμένη TikToker, influencer, YouTuber στα κανάλια, όπως βγήκε πριν από κάνα 2 εβδομάδες, και θα λέει ότι για όλα αυτά φταίει η ζωή. Ότι για όλα αυτά φταίνε, ξέρω εγώ, οι άντρες. Ότι για όλα αυτά, ότι τώρα το κέρατο πάει βροχή. Ότι όχι, δεν φταίει ούτε η ζωή, ούτε οι άντρες, ούτε το κέρατο και ούτε όλες αυτές τις αχλαμάρες. Οι πράξεις σου φταίνε. Έτσι, οι πράξεις σου φταίνε. Ωχ, Παναγία και Χριστέ. Λοιπόν, από πού να το πιάσουμε ρε παιδιά και πού να το αφήσουμε? Χρήστο, μα την αλήθεια, μα την Παναγία, μα τους θεούς της Αιγύπτου, μα όποιον θεό θέλεις, έτσι. Δεν ξέρω από πού να το πιάσω, δηλαδή είναι εντελώς απίστευτα τα πράγματα τα οποία είπες εδώ πέρα, έτσι. Και θέλω ρε παιδί μου, θέλω να το ξανακούσεις, έτσι, θέλω να ξανακούσεις αυτά που έχεις πει εδώ πέρα και θέλω και εσείς που το παρακολουθείτε αυτό το βίντεο να το ξανακούσετε, οκ. Ακούστε ρε παιδιά λίγο λεξιλόγιο εδώ, ακούστε λίγο τις λέξεις που έχουν επιλεχθεί εδώ πέρα, έτσι, ότι τραβιέται με το γυμναστή του box, τραβιέται, οκ. Γιατί να χρησιμοποιήσεις αυτή τη λέξη? Εγώ δεν θέλω να το παίξω εδώ αστυνομία λέξεων, οκ. Ό,τι γουστάρει θα λέει ο καθένας, πες το. Ελευθερία άποψης υπάρχει και ελευθερία λόγου υπάρχει, okay. Αλλά ξέρεις τι, αυτή τη λέξη δεν θα τη χρησιμοποιούσες εάν μιλούσες για άντρα και όχι για γυναίκα. Οκ. Και αλήθεια σου λέω, είναι πολύ λυπηρό αυτό το πράγμα. Ότι δηλαδή επειδή νιώθεις άσχημα, έτσι, διότι δεν επέλεξε εσένα και επέλεξε κάποιον άλλον, λες αυτά που λες εδώ πέρα, ότι τραβιέται με το γυμναστή, ότι θα την πετάξει. Άκου τι είπες. Και ακούστε και οι υπόλοιποι τι υπόθηκε. Ότι θα την πετάξει σαν στημένη λεμονόκουπα. Ο Χριστός, η Παναγία, οι 12 Απόστολοι και οι θεοί του Ολύμπου. Δηλαδή ρε παιδί μου, μηδέν αξιοπρέπεια. Θα το έλεγες αυτό για έναν άντρα, ότι κοίτα, αυτή εδώ θα σε πάρει και μετά θα σε πετάξει στημένη λεμονόκουπα. Θα το λέγατε? Για άντρα θα το λέγατε? Θα το έλεγες αυτό για άντρα, ρε φίλε? Δεν θα το έλεγες. Κατάλαβες? Αχ, Παναγιά μου. Επίσης, να σου πω κάτι. Επειδή εδώ, όπως είπα και στην αρχή, σε αυτό το κανάλι, κάνουμε debates, κάνουμε public speaking, τέλος πάντων, μιλάμε για πράγματα τα οποία έχουν και ένα κοινωνικό περιεχόμενο, okay. Εγώ θα στα πω τα πράγματα ως έχουν. Θα σου πω την αλήθεια ως έχει. Διότι, έτσι κοίταξα λίγο στο YouTube και άλλα βιντεάκια που έχουν κάνει άλλοι άνθρωποι και δεν σου έχουν πει την όλη αλήθεια, όπως πρέπει να σου υποθεί. Εγώ λοιπόν θα στην πω την αλήθεια, όπως πρέπει να σου υποθεί, ok. Αυτή η κοπέλα που προσέχει τον εαυτό της, που προσέχει τη διατροφή της, που πάει το γυμναστήριό της, που προσέχει την εξωτερική της εμφάνιση, που προσέχει τη συμπεριφορά της, που εντάξει μπορεί και εγώ να διαφωνώ, να μην συμφωνώ σε όλα όσα λέει, ok. Αλλά ως επιτοπλίστων προσέχει το πώς φαίνεται και το πώς είναι στην καθημερινή της ζωή. Okay. Αυτή η κοπέλα ρε φίλε, γιατί να επιλέξει εσένα? Αυτό έχεις κάτσει λίγο να το σκεφτείς? Που σε είδα τις προάλλες με ένα κουβά KFC σε άλλο βίντεο σου, σε είδα με τις προάλλες και έτρωγες τα κοτόπουλα, τα τηγανισμένα, τα KFC και έκλαιγες που δεν επέλεξε εσένα και επέλεξε κάποιον άλλον? Κάθισες λίγο να σκεφτείς? Αυτή η κοπέλα που προσέχει τόσο πολύ τον εαυτό της και την εμφάνισή της και την προσωπικότητά της
και όλο της το είναι. Γιατί να κάτσει να ασχοληθεί με εσένα? Γιατί να επιλέξει εσένα που δεν προσέχεις τον εαυτό σου, που δεν προσέχεις τη διατροφή σου, που δεν θέλεις να αλλάξεις, που δεν κάνεις τίποτα για να αλλάξεις? Έτσι, που εγώ έχω δει σε παλαιότερα βίντεο στους ανθρώπους, έτσι, τώρα οι άνθρωποι σου συμπεριφέρονται άσχημα πολύ στα βίντεο σου. Εγώ το έχω δει και στα σχόλιά σου, ναι. Στο παρελθόν όμως, οι άνθρωποι σου λέγανε «Χρήστο μου, κάνεις κακό στον εαυτό σου. Μήπως πρέπει να αλλάξεις κάποια πράγματα. Μήπως πρέπει να αναθεωρήσεις κάποια πράγματα. Μήπως να κάνεις μια διαιτήτσα, μήπως να πας σε ένα γυμναστηριάκι, να ασχοληθείς λίγο με την υγεία σου, με τον εαυτό σου». Ρε φίλε, όχι για την προσωπική σου εμφάνιση. Οκ, χες την εμφάνιση. Χες την εμφάνιση για την υγεία σου. Ναι, δεν το έκανες. Λοιπόν, γιατί αυτή η κοπέλα να γυρίσει να κοιτάξει εσένα, που δεν προσέχεις τον εαυτό σου, που δεν προσέχεις την εμφάνισή σου, που εγώ έχω κάτσει, έχω δει τώρα, ας πούμε, 2, 3, 4 βίντεο σου. Λοιπόν, ακόμη και οι μπλούζες που φοράζει, ρε Χριστό, έχουν πάνω λεκέδες, λάδια, είναι λερωμένες. Λοιπόν, δεν είναι αυτή, δεν είναι εμφάνιση αυτή, δεν είναι τρόπος εμφάνισης αυτός, καταλαβες. Αυτό είναι πολύ βασικό πράγμα, δηλαδή το να πλύνεις το ρούχο σου, να πλύνεις το t-shirt σου, να πλύνεις το μπλουζάκι σου, να είναι καθαρό. Αλλά ούτε αυτό κάνεις. Και εσύ πιστεύεις τώρα ότι έτσι όπως συμπεριφέρεσαι και έτσι όπως εμφανίζεσαι, ότι μία κοπέλα σαν και αυτήν θα κάτσει και θα ασχοληθεί με σένα? Λοιπόν, κάτσε να φτιάξεις τον εαυτό σου πρώτα. Ναι. Κάτσε να φτιάξεις τη διατροφή σου πρώτα. Φτιάξεις την εμφάνισή σου πρώτα, φτιάξεις την προσωπικότητά σου. Το βασικότερο είναι να φτιάξεις την προσωπικότητά σου και τη συμπεριφορά σου, okay? Γιατί εάν είχες μια ελκυστική προσωπικότητα, αν είχες μια ελκυστική συμπεριφορά, τα πράγματα μπορεί να ήταν και διαφορετικά. Που εντάξει, ο λεκές στην μπλούζα δεν δικαιολογείται και πάλι, okay? Όσο καλή συμπεριφορά και να έχεις τώρα, άμα μυρίζει η μπλούζα KFC και ιστορίες και παστίτσιο, η κοπέλα θα κάνει φτερά. Όποια κοπέλα και να είναι. Αυτό πάει σε όλους βασικά, okay? Για να το ξέρουν όλοι. Το λέω και για μένα, το λέω για όλους μας, παιδιά, μην το παίρνετε προσωπικά. Jesus. Λοιπόν, ασχολήσου πρώτα με τον εαυτό σου, φτιάξε τον εαυτό σου, ναι, και μετά μπορείς να διεκδικήσεις και τέτοιες κοπέλες και οποιαδήποτε κοπέλα. Εγώ θα σου είμαι ειλικρινής, καμία κοπέλα με αυτή τη συμπεριφορά που έχεις, με αυτή την προσωπικότητα που έχεις, με αυτό το perspective, με το mindset που έχεις για τις κοπέλες γενικότερα, επειδή έχω παρακολουθήσει και βίντεο σου για τη θεώρηση που έχεις για τις σχέσεις, λοιπόν, καμία κοπέλα δεν θα κάτσει να το ανεχθεί αυτό το πράγμα. Οκ. Εγώ στα λέω με αγάπη αυτά, γιατί έχω δει ότι κανένας δεν τα έχει πει. Εντάξει. Και πρέπει να τα ακούσεις. Και άμα θες να κάνεις κάτι γι' αυτό, καλώς. Εάν δεν θέλεις να κάνεις κάτι γι' αυτό, εγώ εδώ πέρα δεν είμαι ούτε κριτής, ούτε δικαστής, ούτε τίποτα. Οκ. Εάν δεν θέλεις να κάνεις κάτι γι' αυτό, μην κάνεις τίποτα γι' αυτό. Αλλά θα γνωρίζεις κιόλας ότι οι συνέπειες του να μην κάνεις κάτι γι' αυτό είναι ότι κοπέλες υψηλής αξίας δεν θα σε επιλέγουν. Είναι πολύ απλό, πολύ λιτό, πολύ κατανοητό. Αν θες να το καταλάβεις, καλώς. Και οι υπόλοιποι που μας παρακολουθούν εδώ, αν θέλουν να το καταλάβουν και εκείνοι, καλώς. Διότι ξέρεις, υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που λένε «Α, εμένα θα με επιλέξουν γιατί είμαι ο εαυτός μου». Λοιπόν, ο εαυτός μας καμιά φορά μπορεί να μην είναι και κατάλληλος. Ναι, η συμπεριφορά μας, παιδιά, καμιά φορά μπορεί να είναι ακατάλληλη και απαράδεκτη και εμετική και να πρέπει να την αλλάξουμε. Οκ. Και παρόμοια πράγματα ενδεχομένως να ισχύουν και την εμφάνισή μας. Ναι, μπορεί να πρέπει να αλλάξουμε κάποια πράγματα στην εμφάνισή μας. Δεν μπορεί να κυκλοφορούμε έξω με μπλουζάκια λακιασμένα που να μυρίζουν κοτόπουλα και παστίτσια και μουσακάδες και πατσάδες. Ναι, δεν μπορούμε να κυκλοφορούμε έτσι έξω και να βγαίνουμε να ραντεβού με την κοπέλα μας και να μυρίζουμε πατσά. Οκ. Αυτά είναι πολύ βασικά πράγματα τώρα και πιστεύω πως οι περισσότεροι άνθρωποι τα καταλαβαίνουν πάρα πολύ καλά. Ο εαυτός μας, ναι, πολλές φορές
δεν είναι επαρκής. Αυτό που είμαστε κάποιες φορές, αρκετές φορές, ενδεχομένως να μην είναι επαρκές και να πρέπει να το φτιάξουμε, να πρέπει να γίνουμε καλύτεροι. Και ο σκοπός στη ζωή, ούτως ή άλλως, είναι να γινόμαστε καλύτεροι. Όχι μέρα με τη μέρα, αυτό είναι μύθος, ότι μέρα με τη μέρα γινόμαστε καλύτεροι. Αυτό είναι παραμύθι, ότι μέρα με τη μέρα γινόμαστε καλύτεροι. Καλύτεροι γινόμαστε όταν αλλάζουμε πράγματα στη ζωή μας, όταν προσπαθούμε να γίνουμε, όταν προσπαθούμε να προοδεύσουμε, να ανοίξουμε το μυαλό μας, να διευρύνουμε τους πνευματικούς μας ορίζοντες και να βάλουμε πράγματα στην καθημερινότητά μας τα οποία μας κάνουν υγιέστερους πνευματικά και σωματικά. Αυτά. Και επειδή τώρα πολλοί μπορεί να διαρωτάστε, καλά ρε Μιχάλη, και αυτό σημαίνει ότι δεν πρέπει να αγαπάμε τον εαυτό μας? Τι σημαίνει, ότι πρέπει να μισούμε τον εαυτό μας επειδή έχουμε κάποια παραπανή σε κιλά ή επειδή μπορεί να μην φροντίζουμε τον εαυτό μας σε κάποια συγκεκριμένη φάση της ζωής μας? Η απάντηση είναι όχι. Δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να αγαπάμε τον εαυτό μας. Αλλά παιδιά, ακούστε, μέσα από την καρδιά μου τώρα το λέω αυτό, έτσι. Όλη αυτή η ιστορία με το body positivity και όλες αυτές οι σαχλαμάρες, οι αηδίες, έτσι, ότι ο άλλος μπορεί να είναι, ρε παιδί μου, 200 κιλά και 300 κιλά, αλλά θα του επιβάλλουμε εμείς, καταλάβατε, θέλω να αντιληφθείτε το mindset λίγο, μάγκες. Εμείς ως κοινωνία σε αυτόν τον άνθρωπο που είναι 200-300 κιλά θα επιβάλλουμε την ακόλουθη πραγματικότητα, ότι τι δηλαδή? Πρέπει να αγαπάς τον εαυτό σου, πρέπει να είσαι ευτυχισμένος που είσαι 200-300 κιλά, πρέπει. Γιατί εμείς το είπαμε, γιατί άμα δεν αγαπάς τον εαυτό σου, εμείς θα σε δικάσουμε, θα σε κριτικάρουμε, θα σε κάνουμε να νιώσεις σκατά άμα δεν αγαπήσεις τον εαυτό σου. Ή θα αγαπήσεις τον εαυτό σου ή εμείς θα είμαστε το τέλος σου. Λοιπόν, και εγώ αναρωτιάμαι τώρα, έτσι, όταν ο άλλος ο άνθρωπος, τώρα αυτό δεν αφορά τον Χρήστο, αφορά και τον Χρήστο βασικά, αφορά και γενικότερα την επιδημία / πανδημία που αντιμετωπίζουμε στην κοινωνία μας, που αφορά φυσικά το obesity, έτσι, την παχυσαρκία. Και το morbid obesity πιο συγκεκριμένα, που είναι η παχυσαρκία η οποία οδηγεί, εκεί που οδηγεί τέλος πάντων, στον Άγιο Πέτρο. Λοιπόν, όταν έχουμε να κάνουμε με κάτι τέτοιο, ναι, ο άνθρωπος που πάσχει από αυτή την ασθένεια, διότι η παχυσαρκία είναι ασθένεια. Η παχυσαρκία είναι ασθένεια. Το καταλαβαίνουμε αυτό, μπορούμε να το αντιληφθούμε, ότι είναι ασθένεια και ότι μπορεί να οδηγήσει στον... Πες το να, ποιος ήταν ο τέτοιος, ο Αιγύπτιος θεός του κάτω κόσμου στην Αίγυπτο? Το ξεχνάω. Το ξεχνάω. Στον Ανούμπης. Πάμε Ανούμπης. Πάμε ταξιδάκι Ανούμπης. Ή Άγιο Πέτρο ή Άδη. Ό,τι γουστάρετε, έτσι. Ό,τι Θεό γουστάρετε. Αλλά πέρα από την πλάκα, καταλάβατε, αυτό το πράγμα, παιδιά, οδηγεί στην καταστροφή. Η παχυσαρκία οδηγεί στην καταστροφή. Το να λέμε εμείς έναν άνθρωπο ότι, κοίτα να δεις, είσαι 200 κιλά, κοίτα να είσαι ευτυχισμένος εσύ, αγόρι μου, η κορίτσι μου, κοίτα να είσαι χαρούμενη, κοίτα να χαμογελάς, κοίτα να τρως 10 πίτσες την ημέρα και να είσαι καλά με τον εαυτό σου. Πώς θα είσαι καλά με τον εαυτό σου? Εγώ να ρωτήσω κάτι. Όταν σου κόψουν το πόδι, ναι, λόγω του διαβήτη. Όταν σου κόψουν το χέρι, λόγω του διαβήτη. Όταν πάθεις καρδιακή προσβολή, λόγω των παραπανήσεων κιλών, λόγω των τόσων παραπανήσεων κιλών. Όταν κάθε μέρα σηκώνεις από το κρεβάτι σου και πονάνε όλα τα κόκαλά σου, λόγω των παραπανήσεων κιλών. Λόγω όλου αυτού του πόνου, λόγω όλου αυτού του βάρους που έχεις θέσει στο σώμα σου όλα αυτά τα χρόνια. Τότε μπορείς να αγαπήσεις, παιδί μου, τον εαυτό σου? Είναι δυνατόν να σηκώνεσαι κάθε μέρα, να πονάς σαν το διάολο, να μην μπορείς συγγνώμη. Να μην μπορείς
να μετακινηθείς. Να μην μπορείς να κουνηθείς από το κρεβάτι σου. Να σηκώνεσαι από το κρεβάτι, να πονάς ολόκληρος, να κλαις από τον πόνο, που σηκώνεσαι και τα κόκαλά σου πονάνε, που δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, που δεν μπορείς να πας να πληθείς, που δεν μπορείς να κάνεις το μπάνιο σου, που δεν μπορείς να σηκωθείς, να πας να μαγειρέψεις, να φας κάτι. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα από όλα αυτά. Και εμείς θα πούμε τώρα σε αυτόν τον άνθρωπο: όχι, πρέπει να είσαι ευτυχισμένος, επειδή εμείς ως κοινωνία θα στο επιβάλλουμε. Μην τολμήσεις να χάσεις κιλά. Μην τολμήσεις να απαιτήσεις περισσότερα από τον εαυτό σου. Μην τολμήσεις να απαιτήσεις από τον εαυτό σου να γίνεις υγιής. Γιατί να γίνεις υγιής? Γιατί θες να γίνεις υγιής? Αγάπα τον εαυτό σου έτσι όπως είσαι. Αγάπα τον έτσι. Αγάπα τον εαυτό σου ενώ πονάς. Αγάπα τον εαυτό σου ενώ υποφέρεις. Αγάπα τον εαυτό σου ενώ κάθε μέρα έχεις να αντιμετωπίσεις ένα καταστροφικό σενάριο. Που είναι η καθημερινότητά σου. Η καθημερινότητά σου είναι μια καταστροφή, ένα καταστροφικό σενάριο. Αυτό είναι. Και πρέπει αυτός ο άνθρωπος τώρα να αγαπήσει τον εαυτό του. Εμείς θα επιβάλλουμε σε αυτόν τον άνθρωπο ποιοι είμαστε. Ποιοι στο διάολο είμαστε εμείς. Να επιβάλλουμε κάτι τέτοιο σε αυτόν τον άνθρωπο. Να το επιβάλλουμε να αγαπήσει αυτή την πραγματικότητα. Γιατί να την αγαπήσει? Γιατί να την αποδεχτεί? Όχι, θα την αλλάξει. Να την αλλάξει. Να τον ενθαρρύνουμε να την αλλάξει. Με αγάπη, με σεβασμό, με καλοσύνη, με θετικότητα. Ναι, βεβαίως, αλλά προς την αντίθετη κατεύθυνση. Όχι εκεί όπου βαδίζει αυτή τη στιγμή. Δεν είναι η σωστή κατεύθυνση. Τι να κάνουμε? Γιατί να το αποδεχτούμε εμείς αυτό? Γιατί να πούμε σε αυτόν τον άνθρωπο: θα αποδεχτείς τον εαυτό σου έτσι όπως είσαι. Δεν πάει να γαμηθείς, δεν πας στο διάλογο. Δεν μας νοιάζει. Εμάς μας νοιάζει να αγαπάς τον εαυτό σου. Επειδή είμαστε ανόητοι, είμαστε χαζοί εμείς. Μα τόσο ανόητοι είμαστε, που ο άνθρωπος πονάει και υποφέρει κάθε μέρα από αυτή την κατάσταση και εμείς θα του πούμε: όχι, θα την αποδεχτείς αυτή την κατάσταση. Επειδή εμείς έχουμε αρνητικό IQ και πιστεύουμε ότι πρέπει να αγαπάς τον εαυτό σου ενώ υποφέρεις. Και πάλι ο άνθρωπος βεβαίως να αγαπάει και τον εαυτό του και την προσωπικότητά του και την ψυχή του και την καρδούλα του και τα πάντα του και το πνεύμα του και τα πάντα του. Εντάξει, να τα αγαπάει. Αλλά πρέπει να ξεκινήσει να κάνει αλλαγές, ρε παιδιά. Αλλιώς κάποια στιγμή θα απελπιστεί ο άνθρωπος. Καταλαβαίνετε, όλος αυτός ο πόνος και όλο αυτό είναι σαδισμός. Όλος αυτός ο σαδισμός οδηγεί στην απελπισία σε κάποια φάση. Δεν μπορούμε να το κάνουμε approve όλο αυτό το πράγμα. Και τέλος, θέλω επίσης να θίξω και ένα ακόμη παράγοντα όλων όσων είπες, έτσι, που αφορά το ότι η κοπέλα τραβιέται με το πέρα δόθε. Εγώ δεν θα χρησιμοποιήσω το τραβιέται, γιατί εντάξει είναι απαράδεκτος όρος, να είμαι ειλικρινής, έτσι. Που εγώ είμαι και άνθρωπος ο οποίος πιστεύει στην ελευθερία του λόγου και δεν προέρχομαι από κάποια liberal agenda, έτσι, leftist agenda, whatever. Μεγαλωμένος Ελλάδα, κλασική φιλοσοφία, Πλάτωνας, Σοκράτης, Αριστοτέλης, οι 10 μεγάλοι ρήτορες της Ελλάδος, Ισαίος, ιστορίες, αμαρτίες, ναι, από αυτό είμαι. Λοιπόν, δεν είναι ότι σαπορτάρω ιστορίες left wing agenda και πέρα, αλλά να σου πω κάτι, τέτοια μετικά πράγματα δεν τα μπορώ καθόλου. Δεν τα μπορώ καθόλου, αλήθεια σου λέω. Λοιπόν, αλλά όπως και να έχει, η κοπέλα έχει το δικαίωμα να είναι με όποιον θέλει και όποτε θέλει. Okay. Δεν θα πάρει, ρε φίλε, έγκριση ούτε από εσένα, ούτε από εμένα, ούτε από κανέναν. Για να είναι εκεί που θέλει και με όποιον θέλει και όποτε θέλει. Και να κάνει ό,τι θέλει. Okay. Έχει ελευθερία κινήσεων, έχει ελευθερία πράξεων, έχει ελευθερία βούλησης. Έχει ελευθερία. Κατάλαβες? Οπότε, εσύ και εγώ και ο καθένας δεν μπορούμε να βγαίνουμε σαν κριτές, σαν δικαστές εδώ πέρα και να λέμε εσύ δεν μπορείς να κάνεις αυτό, εσύ δεν μπορείς να κάνεις εκείνο και το ένα και το άλλο. Δεν υπάρχουν αυτά, φίλε. Και το λέω και στους υπόλοιπους, αυτά δεν υπάρχουν.
ο καθένας μπορεί να κάνει ό,τι νομίζει. Εφόσον αυτό που κάνει φυσικά είναι νόμιμο και τα λοιπά, έτσι. Αυτό είναι αυτονόητο, φαντάζομαι. Αλλά το να βγαίνουμε και να κριτικάρουμε με αυτόν τον εμετικό, με αυτόν τον απαράδεκτο τρόπο τέτοιες καταστάσεις, μία επιλογή ενός άλλου ανθρώπου, μία επιλογή μιας κοπέλας, μία επιλογή ενός άντρα, είναι εντελώς απαράδεκτο. Καταλαβες. Αυτά.